Γεια σας παιδιά, είμαστε στη θάλασσα σήμερα, ψαρεύουμε. Σήμερα λίγο αλλιώς σήμερα. Σήμερα δεν έχουμε games, σήμερα έχουμε μια θάλασσα. Φαίνεται ωραία αυτή τη στιγμή, έχει σε λίγο θα έχει το ηλιοβασίλεμα και τώρα σας δείχνω τη θάλασσα. Καλή θάλασσα, έχει ενδιαφέρον καθόλου. Πείτε μου εσείς. Σήμερα λοιπόν θα κάνουμε ένα βίντεο με το κανάλι μας. Σήμερα σας είπα, είναι λίγο ενδιαφέροντα τα πράγματα. Σήμερα ψαρεύουμε. Αυτές τις μέρες ελπίζω να περάσετε καλά, να περάσετε ωραία. Αυτές τις τελευταίες μέρες που θα μείνετε στο σπίτι, θα πάτε σχολείο, τα παιδιά θα πάνε σχολείο και μείνετε συντονισμένοι, γιατί έχουμε, να δείτε εδώ πέρα, είμαστε, σε ποια θάλασσα είμαστε? Νομίζω κάπου στη Χρυσόπολη. Κάπου στη Χρυσόπολη, τέλος πάντων. Δεν ξέρω σε ποιο σημείο είναι, αλλά να κάνετε